Σίγουρα δεν δουλεύει. Πώς θα πάει για το δικό. Σκόπιμα το χαλάσανε, σκόπιμα. Αυτό γίνεται. Και από τους προηγούμενους ομιλητές και στους χαιρετούν η πενταετία θα είναι μια δύσκολη πενταετία. Νομίζω αυτό δεν μπορεί να το αρνηθεί κανένας. Γι' αυτό και εμείς λέμε ότι οι εκλογές σήμερα της Περιφερειακής Ένωσης γίνονται μέσα σε ιδιαίτερα δύσκολες συνθήκες. Θεωρούμε ότι εντάξει, όποιος έχει μάτια βλέπει και όλοι μας που ζούμε ασχέτως της τοποθέτησης που μπορεί να έχουμε απέναντι στην λύση των προβλημάτων, καταλαβαίνουμε τι γίνεται στην καθημερινότητά μας. Δύσκολες είναι οι συνθήκες για όλους μας, για το λαό μας λέμε εμείς, για το δικαίωμά μας να έχουμε ζωή με αξιοπρέπεια και δικαιώματα που θα αντιστοιχεί στο επίπεδο της σημερινής τεχνολογικής και επιστημονικής εξέλιξης. Που θα ικανοποιεί αυτό που λέγαμε και εμείς σαν λαϊκή συσπήρωση προεκλογικά, τις ανάγκες των πολλών. Σε αυτή τη βάση λοιπόν και εμείς θέλουμε και από αυτό το βήμα να εκφράσουμε την αμέριστη αλληλεγγύη μας στους αγωνιζόμενους αγρότες, στους αγωνιζόμενους φοιτητές, στους αγωνιζόμενους μεταλλεργάτες που αυτό το διάστημα βρίσκονται σε κινητοποίηση για να ικανοποιήσουν τα αιτήματά τους. Όπως σας είπα και προηγουμένως, το νέο ΔΣ της ΠΕΡ θα έχει μεγάλες ευθύνες στην επερχόμενη θητεία. Ήδη στα νησιά μας, όλο το προηγούμενο διάστημα, έχουν εκδηλωθεί αγωνιστικές κινητοποιήσεις και αντιδράσεις για την υγεία, την παιδεία, για το διατροφικό και τα προβλήματα επιβίωσης των αγροτών, για το στεγαστικό πρόβλημα, για ζητήματα περιβάλλοντος και ποιότητας ζωής, για το φορολιστρικό νομοσχέδιο για τους επαγγελματίες και τους αυτοαπασχολούμενους, για το κλείσιμο των υποκαταστημάτων των ΕΛΤΑ, για το νέο δικαστικό χάρτη και το ενδεχόμενο κλείσιμο πρωτοδικείων, το κλείσιμο των δομών πρόληψης, όταν ουσιαστικά το κοινωνικό πρόβλημα των ναρκωτικών φουντώνει και απασχολεί όλο και μικρότερες ηλικίες, για την ένταση των υπερρεαλιστικών ανταγωνισμών τέλος και των γεωπολιτικών παιχνιδιών στην ευρύτερη περιοχή και τις γενοκτονίες φυσικά του Παλαιστινιακού λαού με την ενεργό συμμετοχή της χώρας μας, που θα έχει σαν αποτέλεσμα εκτός των άλλων και τις νέες προσφυγικές ροές, την αύξηση λοιπόν των προσφυγικών ροών στα νησιά μας. Σήμερα και κόντρα στην αριθμολαγνία, θα πούμε εμείς, τα νησιά εμείς λέμε εκπέμπουν σως. Ναι, τα νησιά αυτά που όντως, όλα αυτά που ακούσατε ισχύουν. Τα νησιά του τουριστικού θαύματος, των εκατομμυρίων αφήξεων τουριστών, των νησιών που ξεχειμονιάζουν όλοι οι πλούσιοι ομάδες του κόσμου, που όντως το κατακεφαλήν ΑΕΠ στην περιφέρεια είναι σταθερά πάνω από το αντίστοιχο σε επίπεδο χώρας, των νησιών που είναι πρωταθλητές στην απορρόφηση των ΕΣΠΑ και των άλλων χρηματοδοτικών προγραμμάτων, υπάρχουν σοβαρά προβλήματα. Υπάρχουν σοβαρά προβλήματα στην καθημερινότητα, υπάρχουν σοβαρά προβλήματα που επηρεάζουν το πώς εμείς ζούμε. Ακριβώς γιατί όλος αυτός ο αναπτυξιακός σχεδιασμός δεν αφορά το σύνολο του λαού των νησιών, λέμε εμείς, αλλά μια μικρή μερίδα, μια μικρή πλειοψηφία. Στα νησιά μας λοιπόν κυριαρχούν ελλειπείς υποδομές. Θέλετε να δούμε παραδείγματα, θέλετε να δούμε χιτά που δεν υπάρχουν, χιτά που είναι στα όρια τους και ξεχυλίζουν. Να δούμε λιμενικές υποδομές σε νησιά ναυαρχίδες όπως η Σαντορίνη, ας πούμε, ή ακόμα και στην Τίνο με το καινούργιο λιμάνι. Να δούμε τι γίνεται με τα λίμματα στην Μύκονο. Έχουμε σχολικές αθλητικές εγκαταστάσεις γερασμένες. Όλα αυτά είναι μεγάλα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε εμείς στην καθημερινότητά μας. Είναι προβλήματα που έρχονται και συνδυάζονται μαζί με προβλήματα όπως η επάρκεια, η ποιότητα και η τιμολόγηση του νερού, η ηλεκτροδότηση, το δικαίωμά μας σε αντίθεση με αυτά που υπόθηκαν σε ασφαλή, τιμή, ακτοπλοϊκή και αεροπορική σύνδεση από και προς την υπηρετική Ελλάδα και μεταξύ των νησιών. Και νομίζω λίγο πολύ όλοι σας το ξέρετε ότι έχει γίνει πολύ ακριβό χόμπι εντός εισαγωγικών η μετακίνηση, είτε λέμε εμείς και extreme sport, να κάνουμε δηλαδή μετακίνηση με τα γερασμένα σαπάκια όποτε και όταν κυκλοφορούν των επιδοτούμενων γραμμών. Στην υγεία, συνάδελφοι, ένα βασικό, πολύ βασικό ζήτημα που αντιμετωπίζουν όλοι οι νησιώτες, δυστυχώς
το κύριο μέτρο πρόληψης έχει γίνει το χτύπα ξύλο. Μην πάθουμε τίποτα. Και είναι χαρακτηριστικό το παράδειγμα με το τι συνέβη στην Δονούσα πριν από μία εβδομάδα την προηγούμενη Παρασκευή με τον 36χρονο, ο οποίος χτύπησε την ώρα εργασίας στο ασθενοφόρο που πήγε στο νησί. Δεν υπήρχε οδηγός για να τον πάει στο λιμάνι. Ελικόπτερο δεν σηκωνόταν για να τον πάει στην Άξο. Τελικά η δεχτομιδή έγινε με πλωτό του λιμενικού ταμείου προς την Άξο, του λιμενικού σώματος, συγγνώμη, με συνοδό που δεν υπήρχε άλλος, μόνο το γιατρό του νησιού, με αποτέλεσμα να μείνει και το νησί χωρίς γιατρό για κάποιες ώρες. Και από την Άξο μετά αυτός ο άνθρωπος πήγε με τα 1000 ζόρια με ελικόπτερο στην Αθήνα. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό για τις κρίσιμες ώρες που χαθήκανε για την υγεία ενός τραυματία. Έχουμε λοιπόν τις Κυκλάδες με τα υποστελεχωμένα, όλο το νότιο Αιγαίο, με τα υποστελεχωμένα κέντρα υγείας, και τα νοσοκομεία, τις Κυκλάδες με μία κριτική βάση, στην οποία ψάχνουμε ακόμα το ελικόπτερο από τον Αύγουστο, και έχουμε μια καθαρά νησιωτική περιφέρεια, όπως πραγματικά ακούστηκε προηγουμένως, η οποία θα έχει την τύχη εκτός εισαγωγικών να λάβει 3 πλωτά ασθενοφόρα το επόμενο διάστημα. Και έλλειψη και κάσος. Και αν κάνω λάθος, να με διορθώσετε. Για να προσθεθούν στα άλλα 3 που έχουμε και τα οποία δεν λειτουργούν δυστυχώς. Τη στιγμή όμως που οι συμβάσεις με τους ιδιώτες και δυτικά σκάφη ανθίζουν και έχουμε ιδιώτες οι οποίες έχουν χτίσει στόλους πάνω στην ανάγκη αυτών των νησιωτών. Σε αυτά τα νησιά λοιπόν, συνάδελφοι, εμείς ζούμε. Εδώ, αυτά είναι κάποια κομμάτια πολύ βασικά, λέμε εμείς, της καθημερινότητάς μας. Αυτά πρέπει να αποτελούν το κριτήριο του τι κάνουμε, πώς το κάνουμε και γιατί το κάνουμε. Και να θυμηθούμε εδώ λίγο και τα αποτελέσματα της μελέτης κοινής γνώμης που έχουν παρουσιαστεί στο συνέδριο της ΠΕΔ τον Νοέμβριο του 2022, που αποτύπωναν ουσιαστικά την αγωνία του κόσμου των νησιών μας για ζητήματα που άπτονται της καθημερινότητάς τους. Η μεγάλη πλειοψηφία λοιπόν των νησιωτών σε αυτή τη μελέτη τι έλεγε? Έλεγε ότι αυτό που πρέπει να γίνει πρώτα είναι η ενίσχυση των υπηρεσιών καθαριότητας των Δήμων με ανθρώπινο, δυναμικό και μηχανολογικό εξοπλισμό, και ταυτόχρονα έλεγε πως νιώθουν ανασφαλείς, καθώς απαντούν πως δεν υπάρχουν οι απαραίτητες υποδομές για την αντιμετώπιση φυσικών καταστροφών και ακραίων καιρικών φαινομένων. Δεν είναι λοιπόν ζήτημα μόνο ποιανού είναι η ευθύνη και ποιανού ποιος κάνει τα έργα σε αυτομάτια και τελικά αν γίνονται τα έργα. Γιατί οι υποδομές όλες αυτές που αφορούν την προστασία της ανθρώπινης ζωής δυστυχώς δεν είναι στις προτεραιότητες των δημοτικών αρχών και των περιφερειακών, αφού τα διάφορα έργα αυτά δεν είναι επιλέξιμα από τα διάφορα χρηματοδοτικά εργαλεία όπως το ΕΣΠΑ, καθώς δεν έχουν ανταποδοτικό χαρακτήρα. Μέσα λοιπόν σε αυτές τις συνθήκες, ένα ψήγμα των οποίων είπαμε τώρα, θα μπορούσαμε πραγματικά να κάνουμε ολόκληρο συνέδριο για να αναφέρουμε όλα αυτά τα ζητήματα και άλλα που υπόθηκαν και δεν τα ακουμπάμε. Μέσα σε αυτές τις συνθήκες λοιπόν, οι Δήμοι καλούνται να λειτουργήσουν με μια κρατική χρηματοδότηση, η οποία όσο και να αλλάξουν τα κριτήρια κατανομής στο ΚΑΠ, ουσιαστικά έρχονται για να απαντήσουν μόνο στις ανάγκες λειτουργίας τους. Στις βασικές δηλαδή λειτουργικές δαπάνες. Που σημαίνει τι? Σημαίνει ότι αυξάνονται τα ανταποδοτικά τέλη, σημαίνει ότι αυξάνεται η τοπική φορολογία, σημαίνει ότι ο ίδιος ο δημότης ο κάτοικος είναι αναγκασμένος να δίνει περισσότερα χρήματα για να μπορέσει να λειτουργεί ο Δήμος. Και αυτό που υπόθηκε πρέπει να το κρατήσουν προηγουμένως, νομίζω είναι ο Δήμαρχος Αθηναίων που το είπε, ότι για φέτος μόνο το κράτος παρακρατά από τους ΚΑΠ προς τους Δήμους 6 δισεκατομμύρια ευρώ. Από αυτά τα οποία θα έπρεπε βάσει νόμου να αποδοθούν στην τοπική διοίκηση στους Δήμους, όχι στις περιφέρειες. Νομίζω όλοι σας εδώ μέσα έχετε ιδέα, καταλαβαίνετε, έχετε εικόνα, καταλαβαίνετε τι θα μπορούσαν να κάνουν οι Δήμοι της χώρας με αυτά τα 6 δισεκατομμύρια παραπάνω, τι έργο θα μπορούσαν να παράξουν. Το παραπάνω λοιπόν σε συνδυασμό με τη χρόνια υποστελέχωση των υπηρεσιών έρχονται και διονύζουν τα προβλήματα και δείχνουν ως τη μόνη λύση δυστυχώς την ακόμα μεγαλύτερη εμπορευματοποίηση και ιδιωτικοποίηση δομών και υπηρεσιών, της προώθησης και κυριαρχίας των εργολαβιών και της εκχώρησης αρμοδιοτήτων σε αναπτυξιακούς οργανισμούς και εποχικούς και ελαστικούς εργαζόμενους ως τη λύση στην υποστελέχωση. Μάλιστα, εδώ θυμάμαι και στο προηγούμενο σχολείο που είχαμε δει τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν και πάρα πολλά μικρά νησιά με τα κοινοφελή προγράμματα, καθώς αυτά προφανώς στηρίζονται στην ανακύκλωση της ανεργίας, με αποτέλεσμα να γίνουν προγράμματα τα οποία να μην μπορούν να έχουν ενδιαφερόμενους. Ως αποτέλεσμα λοιπόν όλο το παραπάνω, και για να κλείσω, να μην σκουράζω παραπάνω, είναι ότι ως κάτοικοι κάνουμε συνεχείς εκτός της ανάγκης μας
πληρώνουμε ακριβότερα για υπηρεσίες υποδεέστερες των αναγκών και αυτών που θα μπορούσαν όντως οι Δήμοι να δώσουν, και εμείς σαν Λαϊκή Συσπήρωση είμαστε απέναντι σε μια τοπική διοίκηση που θα λειτουργεί ως μηχανισμός προώθησης της αντιλαϊκής πολιτικής για την προώθηση επενδύσεων, ως φοροπηχτικός οργανισμός με ακρογωνιαίο λίθο την ανταποδοτικότητα, της ιδιωτικοποίησης και τις άλλες αξιώσεις του κεφαλαίου. Λέμε πως αυτή τη στιγμή η υποβάθμιση και η υποτίμηση των Δήμων είναι κάτι απτό και υπαρκτό που το ζούμε όλοι μας. Εμείς δεν δεχόμαστε οι Δήμοι να γίνουν απλά γραφεία προγραμματισμού. Λέμε ξεκάθαρα πως σήμερα η λύση βρίσκεται στη διεκδίκηση γενναίας χρηματοδότησης, στις μόνιμες προσλήψεις των ιδίων προσωπικού, και από κάθε Δήμο, από τα συλλογικά μας όργανα, τα ΕΝΠΕΔ, την ΕΚΕΔΕ, μπορούν οι Δήμοι να διεκδικήσουν για να μπορούν να επιτελέσουν απρόσκοπτα τις λειτουργίες τους. Εμείς, ως Λαϊκή Συσπήρωση, θα επιμείνουμε σε αυτή την κατεύθυνση, με γνώμονα τις δικές μας ανάγκες, τις ανάγκες του λαού των νησιών μας και τα συμφέροντα των εργαζομένων στους Δήμους. Καλούμε λοιπόν όσους και όσες μοιράζονται αυτές τις ανησυχίες, ακόμα και αν δεν συμφωνούν σε όλα μαζί μας, να στηρίξουν το ψηφοδέλτιο της Λαϊκής Συσπήρωσης στις σημερινές εκλογές. Ευχαριστώ πολύ.